Γεια σου, είμαι ο Πολύμπιος και είμαι βιολόγος αγριας ροής. Έκανα πάντα ό,τι περνούσε από το χέρι μου για να ασχολούμαι με αυτά τα πλασματάκια. Όμως μάντεψε, τελικά έπλεξα με ανθρώπους. Και ενώ όλοι γύρω μου λένε να σκεφτώ έξω από το κουτί, εγώ απλά θέλω να κάνω αυτό το κουτί πράσινο. Έχουν περάσει 3 εβδομάδες από τότε που μπήκε το νερό και το αλάτι. Έχουν περάσει αρκετές μέρες από τότε που μπήκε ζωντανός βράχος, νομίζω γύρω στις 20-22 νομίζω. Άρχισε να κυλάει καλά το ενιδρίο, άρχισε η βιολογία να λειτουργεί όπως θα έπρεπε, η πρώτη άλγη να εμφανίζεται, η μετρήση είναι εντός αποδεκτών ορίων, η πρώτη μικρή συλλογή από κοράλια έχει τοποθετηθεί από τις πρώτες μέρες και τα κοράλια άρχισαν να αντιδρούν καλά. Είχαν αρχίσει δηλαδή από τις πρώτες μέρες, απλά τώρα βλέπω και μια υποτυπώδη ανάπτυξη, οπότε θεωρώ ότι είμαι στο σωστό δρόμο. Και άρα ήρθε η στιγμή να δείτε τι εγκληματίζω. Τα πρώτα ψάρια. Ναι, επιτέλους θα μπει ψάρι σε αυτό το ενίδριο. Θα μπουν τα 2 αμφιπριονάκια μου, ο Σελάρης και τα 2. Τα εγκληματίζω τώρα, θα τα δούμε και σε λίγο που θα κυκλοφορούν πλέον ελεύθερα στο ενίδριο. Αύριο θα τοποθετηθούν και τα κοράλια στις θέσεις που τέλος πάντων πιστεύω ότι θα τους ταιριάξουν. Οπότε θα το δούμε όλοι μαζί και αυτό. Να δούμε την απόλυτη επιτυχία μου ή την παταγώδη αποτυχία μου. Τα λέμε σε λίγο μόλις ελευθερώσω τα αμφιπριονάκια μου. Λοιπόν, πέρασαν τα 45 λεπτά που ήταν στο σακούλι μέσα στο ενιδρίο για να εγκληματιστούν. Ανά 4 λεπτά με σύριγγα μετάγγιση νερού του ενιδρίου στο σακούλι τους, ούτως ώστε να συνηθίσουν τη νέα λατότητα, τις νέες συνθήκες εν πάση περιπτώσει. Και τώρα το μόνο που μας λείπει είναι η Γιάννα Αγγελοπούλου δασκαλάκη για να μας πει Welcome home. Πάμε να το καλωσορίσουμε στο καινούργιο του σπίτι. Καλώς ορίσατε λοιπόν. Καλό είναι να τα ακολουθώ κιόλας, για να φαίνονται. Εντάξει, έχω τρελαθεί παιδιά. Επιτέλους υπάρχει ψάρι σε αυτό το ενιδρίο και μάλιστα ένα ψάρι που αγαπώ και που ήθελα από 15 χρονών. Πρόπερση δηλαδή. Αύριο που θα τοποθετήσουμε τα κοράλια θα δούμε και πώς εξελίσσεται η διαμονή τους στο νέο του σπίτι. Λοιπόν, πάμε να τοποθετήσουμε κοράλια. Δώστε μου 1 λεπτό γιατί εγώ δεν το έχω με τη σκηνοθεσία και κάνω παράλληλα πολλά πράγματα. Προσπαθώ τώρα να ανοίξω την κόλλα στιγμής. Κάνω αυτό το σημαντικό έργο. Λοιπόν, τα κοράλια τα έχω στο κάτω μέρος του ενιδρίου. Έχω σπάσει τους πράσινους πολύποδες σε 2 μέρη και έχω αφαιρέσει τα κοράλια που ήταν πάνω στο καρφάκι που έρχονται τα κοράλια για να τα κολλήσω απευθείας συγγνώμη, θα ξεκινήσω να μιλάω ελληνικά, το υπόσχομαι. Απευθείας στα σημεία που θέλω πάνω στον βράχο. Έχω σε βίντεο τη διαδικασία, θα το παρεμβάλλω αυτό το βίντεο όταν με το καλό γίνω σαΐνι στο μοντάζ και θα σας το δείξω. Ελπίζω ότι μέχρι να βγάλω αυτό το βίντεο θα το έχω μάθει αυτό να το κάνω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τα κοράλια μου είναι αυτή τη στιγμή στον πυθμένα. Θέλω να βάλω τα κοράλια σε θέσεις που να είναι ευνοϊκές για τα ίδια. Π.χ. τα 2 μανιταράκια, ένα λεπτό γιατί πρέπει κάπως να το δείχνω τώρα αυτό. Θα βάλω χέρι ούτως ή άλλως. Ένα μανιταράκι είναι εδώ και θα κολληθεί
σε αυτό το βράχο. Δεν θέλει ιδιαίτερο φως, ούτε ιδιαίτερα μεγάλη ροή. Με ένα μέτριο φως και μία μέτρια ροή είναι εντάξει και θα επεκταθεί. Το άλλο μανιταράκι θα μπει στο σημείο εδώ, θα πάρει λίγο περισσότερο φως, δεν μας πειράζει, θα έχει όμως χαμηλή ροή, οπότε και αυτό είναι καλό. Όλα αυτά τα ξέρω από διάβασμα, παιδιά, δεν γεννήθηκα να τα ξέρω. Είναι ένα πείραμα όλο αυτό. Θα το κάνουμε μαζί, ούτως ώστε όταν αποφασίσετε να κάνετε το δικό σας, να μην κάνετε τα πιθανά λάθη που θα κάνω εγώ. Τώρα τα δερμοκόραλα, έχω ένα πλατή και ένα κλαδωτό. Θα μπουν γύρω στην μέση του ύψους του βράχου. Θα μπει ένα εδώ μάλλον και ένα από εδώ και θα τα αφήσω να αναπτυχθούν. Θέλουν μια υποτοπώδη ροή αυτά, λίγο μεγαλύτερη, γιατί το εξωτερικό περίβλημά τους το βγάζουν αναπεριόδους και έτσι η ροή τα βοηθάει να αποκολληθεί από πάνω τους και να αναπτυχθούν. Θέλω την καπνέλα εδώ, η οποία έχει τρομοκρατηθεί τώρα και έχει κλείσει. Δεν την θέλω σε πολύ κεντρικό σημείο, αυτή μεγαλώνει αρκετά. Θα τη βάλω στο πίσω μέρος του βράχου μάλλον. Πάμε να τη βάλουμε για την ακρίβεια. Λοιπόν, είπαμε. Θα τοποθετήσω κόλλα στιγμής. Μπορεί να μην το βλέπετε τώρα. Το κάνουμε έξω να το βλέπετε. Πού είστε? Εδώ. Θα τοποθετήσω κόλλα στιγμής. Σε βρεγμένο φυσικά υπόστρωμα. Σε βρεγμένο υπόστρωμα κολλάει ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, σε μορφή γέλης, έτσι, όχι υγρή μορφή. Θα την κρατήσω κάποια δευτερόλεπτα. Και θα το ελευθερώσω. Έχει κολλήσει. Θα το δούμε από κοντά μετά. Δεν ξέρω αν τα κάνω όλα παράλληλα, συγχωρέστε με. Λοιπόν, τώρα τι θέλω να κάνω. Ας πάμε να τοποθετήσουμε το Candy Cane. Αυτό είναι ένα κοράλι που έχει ασβεστόδη δομή, αλλά είναι με μεγάλους πολύποδες. Είναι σχετικά εύκολο και αυτό. Δεν θα το λυμούσα σε αυτό το σημείο να πάρω κοράλι με μικρούς πολύποδες. Μόνο μαλακά και με μεγάλους πολύποδες. Λοιπόν, κόλλα. Ένα λεπτό. Αυτό το κοράλι θα μπει από τη μέση και κάτω. Θα μπει στο σημείο εδώ γιατί μου αρέσει και θέλω να το βλέπω. Ή μπορώ να το ρίξω. Λοιπόν, ξέρετε κάτι. Μόλις μπήκε στο νερό κόλλα στιγμής έδεσε, οπότε θα χρειαστεί να βάλω 2 χέρια. Κι όμως, επιτέλους, είναι ένας τρίαμβος για όλους μας. Καλά, είναι ένας τρίαμβος για μένα. Λοιπόν, γιατί το τοποθέτησα τώρα εδώ. Δεν θέλει πάρα πολύ φως, όσο πιο βαθιά το βάζουμε τόσο λιγότερο είναι η ένταση του φωτός. Δεν θέλει ούτε πολύ δυνατή ροή, γιατί οι πολύποδες του είναι σαρκώδεις και μπορεί να τους βλάψει η δυνατή ροή ή τέλος πάντων να τους αναγκάσει να μένουν λίγο πιο κλειστοί από ό,τι θα ήθελε και θα ήθελα για να το βλέπω. Εδώ είναι ένα καλό σημείο, υπάρχει αυτός ο βράχος που θα κόβει τη ροή, γενικά θα υπάρχει ροή αλλά θα είναι χαμηλής έντασης. Το φως νομίζω ότι είναι αρκετά καλό σε αυτό το ύψος που το έχω βάλει. Ναι, νομίζω είμαι ευχαριστημένος. Και είναι ένα όμορφο κοράλι, οπότε θα ήθελα να μπορώ να το βλέπω. Να το αφήσω δηλαδή να ηρεμήσει, να εξηγηθεί και να αρχίσει να αναπτύσσεται σε αυτό το σημείο. Πάμε να βάλουμε το πρώτο μανιταράκι μας, το οποίο θα τρομάξουμε και αυτό τώρα και θα κλείσει. Οπ, να το. Πάμε να τοποθετήσουμε το μανιταράκι όμως, που το έχουμε ταλαιπωρήσει αρκετά. Φίλε, έχω κάνει καταστροφή τεράστια εδώ. Αυτό με το κάνετε στο σπίτι. Τι έχει συμβεί σε αυτό το σημείο. Έχω βάλει την κόλλα
σε λάθος σημείο πάνω στο βράχο. Οπότε δεν μπορώ να κολλήσω το μανιτάρι. Αυτό θέλει λίγη προσοχή, να είμαστε βέβαιοι ότι εκεί που βάζουμε την κόλλα μπορούμε να τοποθετήσουμε και το κοράλι μας. Μην την βάλουμε σε εσοχή, γιατί μετά θα πάθετε αυτό που έπαθα και εγώ. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο δεν ξέρω τι νόημα έχει. Μάλλον έχει το νόημα του τι να μην κάνετε σε ένα ενιδρύο υφάλου. Κάτι τέτοιο υποθέτω τώρα. Λοιπόν, ξανά, θα δοκιμάσουμε όλα τα γιατροσόφια που ξέρουμε. Τι θα κάνουμε τώρα. Η θεωρία από την πράξη έχουν μεγάλη διαφορά. Ήταν τα πρώτα κοράλια που κόλλησα ποτέ στη ζωή μου, ήταν και μαλακά κοράλια και αυτό μου έδινε μια περίεργη αίσθηση και δεν ήξερα ακριβώς πόση πίεση να βάλω και πώς να τα στερεώσω. Αν το επιχειρήσετε θα είναι περίεργο την πρώτη φορά, αλλά σταδιακά θα δείτε ότι θα βελτιωθείτε και θα το κάνετε χωρίς δεύτερη σκέψη. Πάμε να δούμε τι κάνουμε με λίγα λόγια. Λοιπόν, πρωτίστως κολλήσαμε την καπνέλα στο πίσω μέρος αυτού του βράχου. Φαίνεται η τουφίτσα της εδώ. Όταν συνέλθει θα αναπτυχθεί περισσότερο και θα βγουν οι πολύποδες και θα φαίνεται καλύτερα. Για να έχει χώρο να μεγαλώσει κάπως. Δεν θέλω να ξεφύγει, θα την έχω υπόψη διαρκώς, διότι είναι ένα κοράλι που μπορεί να γίνει επιθετικό και προς άλλα κοράλια και ως χωροκατακτητικό. Λοιπόν, δίπλα τι έχουμε. Έχουμε το δέρμο κοραλάκι μας στο πλατή, εδώ. Και το δερμοκοραλάκι μας ακριβώς δίπλα το κλαδωτό και αυτό θα πάρει κάποιο ύψος. Αυτό απλά θα πλατείνει κι άλλο, ουσιαστικά θα γίνει ένας μεγάλος δίσκος, ενώ αυτό θα αναπτυχθεί προς τα πάνω σαν ένα κλαδί, σαν ένα μικρό δεντρίλιο. Μπροστά έχουμε κολλήσει το candy cane. Πρέπει να βρω μια ονομασία γι' αυτό, δεν μπορώ να το λέω candy cane, νιώθω λίγο χαζός. Πρέπει να βρω την επιστημονική που πιθανόν, μάλλον θα είναι ελληνική, υποθέτω. Λοιπόν, μετρήστε πόσες φορές έχω πει λοιπόν. Οι πράσινοι πολύποδες είναι ένας πάνω στο βραχάκι εκεί ως νησίδα, απλά για να έχω κάβα που λέμε, να μπορώ να τον χρησιμοποιήσω κι αλλού. Και το άλλο κομμάτι έχει τοποθετηθεί πάνω στον κύριο, σε έναν από τους κύριους βράχους, με την ελπίδα να επεκταθεί. Αυτός ο βράχος δεν συνενώνεται με κάποιον άλλον, οπότε θα περιοριστεί πάλι αρκετά η ανάπτυξή του. Θα προσπαθήσω να μην ξεφύγει, δηλαδή να επεκταθεί σε όλη τη δομή του ενιδρίου, αν και είναι αρκετά χωροκατακτητικό είδος. Κάνω όλα τα γιατροσόφια που πιστεύω ότι μπορούν να με βοηθήσουν. Τι θα γίνει τελικά θα το μάθουμε στην πορεία μαζί. Αυτά.